ölüm orucu kararı verirken öncelikli olarak etkileyen faktörlerden biri tecrit altında yaşamama isteğiydi. O paylaşımdan vazgeçmeme isteğiydi. O paylaşımı yapmak istiyorlardı çünkü. Bence bir insana verilebilecek en büyük ceza, ölüm cezasından da daha kötü olan bir ceza, yalnızlık cezası bence. İnsana verilebilecek en büyük ceza oydu. Psikolojik olarak zaten en psikolojik olarak hem insani olarak FETP'i kararını almalarını yapmalarının sebebi insanı insan olmaktan dışarı çıkarmaktı, hayvanlaştırmaktı, düşünmeyen bir robot haline getirmekti. Bunun amacı da en çok da kim vardı Türkiye'de böyle düşünen, sorgulayan, araştıran, tartışan, komün yaşamı içerisinde yer alan, paylaşım yaşamı içerisinde yer alan kimler vardı? Politik tutkular vardı. Στις 23 Απριλίου 2007 ξυλοκοπείται στις φυλακές Μαλανδρίνου ο αναρχικός Γιάννης Δημητράκης. Με το που μαθαίνεται το γεγονός, η φυλακή εξεγείρεται και οι κρατούμενοι ανεβαίνουν στην ταράτσα. Η είδηση προκαλεί ντόμινο αναταραχής στις περισσότερες φυλακές της χώρας. Κορυδαλός, Λάρισα, Κέρκυρα, Ναύπλιο, Πάτρα, Χανιά, Κομωτινή, Διαβατά, Τρίκαλα, Λικαρνασσός. Τα κολαστήρια ξεσπάνε το ένα μετά το άλλο και η κατάσταση είναι έκρηθμη. Εδώ δεν τη θεωρούσα ασφαλή φυλακή! Θα τα δείτε όλα εδώ! Αστυνομικές δυνάμεις καταφθάνουν έξω από τα ιδρύματα και σε κάποια καταστέλνουν με βία τις εξεγέρσεις. Τελευταία έπεσε η φυλακή του Μαλανδρίνου στις 26 Απριλίου. Στον Κορυδαλό, τα μάτια βάλουν, διαλύουν με βία και δακρυγόνα τους εξεγερμένους και τους κλείνουν στα κελιά τους. Οι αναρχικοί Νίκος Κουνταρδάς και Βασίλης Τεργίου στέλνονται στην απομόνωση ως υποκινητές των επεισοδίων. Οι όμοιροι της Δημοκρατίας, ξεχασμένοι από το κοινωνικό σύνολο, πεταμένοι στην κυριολεξία στις αποθήκες ψυχών, σπάνε τα τείχη της απομόνωσης. Φωνάζουν για τις άθλιες συνθήκες, φωνάζουν για τη σιωπή που καλύπτει τα πάντα. Φωνάζουν για να μας θυμίσουν πως το πάθος για τη λευτεριά δεν φυλακίζεται και η φλόγα της εξέγερσης παραμένει ζωντανή και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Χρειάζεται μόνο μία σπίθα για να πάρουν φωτιά τα πάντα. Και όλα αυτά προς τιμήν ενός κυρίου Δημητράκη, ο οποίος, αν δεν απατώμε, είναι πως το λέμε, αντιεξουσιαστής, παύλα ληστής. Παύλα εξεγερμένος στις φυλακές του Μαλανδρίνου, όπου διαμαρτύρεται γιατί είναι, λέει, απομακρυσμένες από τον κόσμο. Εγώ αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Thank you.
Απόγευμα ήρθε μια ομάδα ατόμων από το Ρέθυμνο, τα Χανιά, το Ηράκλειο. Μας άφησαν ένα μπουκέτο γαρίφαλα. Ήταν πλησίασαν λίγο πιο κοντά, τους είπαμε. Μην ψάχνετε για τις αιτίες και ποια είναι τα προβλήματά μας, γιατί αυτά είναι ίδια με τα δικά σας. Η μόνη διαφορά είναι πως εμάς είναι ορατά τα κάγκελα της αιχμαλωσίας, ενώ σε εσάς αόρατα. Εκείνο που θέλουμε να σας πούμε είναι πως για μας που δεν έχουμε αιτήματα, έχουμε ένα σκοπό: ελευθερία ή κάρβουνο. Στην πλευρά ενός τοίχου έγραψαν «Οι φυλακές δεν βελτιώνονται, κατεδαφίζονται». Στη συνέχεια κάθισαν σε έναν ανοιχτό χώρο μέχρι το δειλινό. Ήταν πράγματι μία όμορφη κίνηση που μας ζωντάνεψε την ψυχή. Ύστερα ήρθε το νέο που όλοι περιμέναμε. Ξεσηκώθηκαν πιο τυραννισμένοι από τους φυλακισμένους, οι κολλασμένοι της Λάρισσας, για να ακολουθήσουν η Χαλκίδα και τέλος τα κάτεργα του θανάτου, η Κέρκυρα. Σήμερα, Κυριακή πρωί, είναι η γιορτή του πιο καταπιεσμένου της γης. Σήμερα μιλάνε για πρώτη φορά στην ελληνική ιστορία όλοι φυλακισμένοι και απαιτούν εδώ και τώρα ελευθερία. Εξέγερση Αλικαρνασσού 1990, Γιάννης Πετρόπουλος. Cette voix qui crie insurrection, ce sont nos frères, nos enfants, nos maris, nos frangines, nos camarades, nos amis. À qui ne reste que la violence pour abattre le mur du silence.